Φερνάντες, Τετέ, η βοήθεια του Αμπέντ για να πάρει ο Μπέργκ, περιμένει την κίνηση του Κλωναρίδη. Σέντρα του Μπέργκ για τον Αμπέντ, ο Γεωργαλίδης, το κοντρόλ του Πράνιτς out. Τετέ, Ρισβάνης, Ζέκα, πήρε ο Κασναφέρης, Πετανιά στην κόντρα με την μπάσα για τον Τόρες, το λάθος του Τριανταφυλόπουλου, Καπίνο. Ο Γουνδουλάκης out. Κάταη με Μαρινάκη, Καπίνο βγαίνει, ο Κάταη κράτησε. Τώρα γύρισε ο Καπίνο. Η σέντρα για τον Τόρες, ο Καπίνο, πολύ δύσκολη επέμβαση. Κρατάει το 0 στο 38. Ανέβηκε ο Νάνο, τον είδε ο Πράνιτς. Κίνηση του Κλωναρίδη στην πλάτη της άμυνας. Πάτησε περιοχή, σέντρα ο Γεωργαλίδης και ο Αμπέντ 1-0. Στο 40 ο Παναθηναϊκός. Δεν απειλεί από το 25, αλλά κόντρα στη ροή του αγώνα και τις ευκαιρίες του Τόρες που σταματούν στον Καπίνο προηγείται. Πέμπτο γκολ του Αμπέντ. Ο Κάταη θέλει να περάσει, να πλασάρει ο Καπίνο, τρίτο στόπ. Βλαχοδήμος, Ινκούμ. Κάνει ωραία την κίνηση και τη σέντρα, ο Τόρες έξω. Μπαϊράμι. Τριανταφυλόπουλος, ο Γεωργαλίδης μπερδεύεται με το Φαΐσκα. Κλωναρίδης γυρίζει, ο Αμπέντ ψηλά. Μπέλιτς, κίνηση του Γουνδουλάκη. Κράτησε ο Μπέλιτς, έψαξε χώρο, out. Καρέλης έκανε κίνηση για να φύγει από το Φαΐσκα, για να περάσει την περιοχή. Ο Σιδηρόπουλος του λέει να σκοθεί. Φαΐσκα ακολουθεί τον Μπέργκ. Αμπέντ στον άξονα. Ο Καρέλης, ο Αμπέντ, πλασάρι, out. Καλύτερη ευκαιρία του Παναθηναϊκού μετά τον γκολ στο 40. Τόρες, πάσα για τον Βλαχοδήμο, offside. Βλαχοδήμος συνέχισε και τώρα νεύρα με Τριανταφυλόπουλο και τους υπόλοιπους του Παναθηναϊκού και έχει πάει να βγάλει κάρτα ο Σιδηρόπουλος. Άναψαν τα αίματα. Πολλά νευρά. Έχει βγάλει και κίτρινη και κόκκινη. Βλαχοδήμος έχει ήδη κίτρινη κάρτα και με δεύτερη αποβάλλεται. Πράνιτς. Η σέντρα για το λάθος του Ινκούμ. Ο Μπέργκ θέλει να το εκμεταλλευτεί. Έκανε πάσα για τον Αμπέντ. Ο Γεωργαλίδης κρατάει το 1-0.